Όλα αυτά τα υπέροχα χρώματα που μας φέρατε εκεί. Τι Ωραία, θα κάνουμε λοιπόν, πρώτα? σήμερα θα κάνουμε ένα πολύ ιδιαίτερο cupcake. Θα κάνουμε ένα μοχίτο cupcake που θα είναι έτσι πολύ δροσερό και άκρος καλοκαιρινό, νομίζω. Ακριβώς. Λοιπόν, αυτό που θα κάνουμε είναι αντί για να βάλουμε τη φλούδα και ξεχωριστά το χυμό, θα πάρουμε ολόκληρο το lime για να πάρουμε όλη τη γεύση του lime. Λοιπόν, οπότε απλά κόβω λίγο την άκρη. Το σκληρό δηλαδή. Εκεί. Μόνο. Ναι. Λοιπόν, θα το βάλουμε μέσα στο μούλτι. Θα πάρουμε όλο το lime, όπως το βλέπετε. Καλά κάνεις και το λες. Ναι, γιατί ακούγεται λίγο παράξενο, αλλά πραγματικά δίνει μια τόσο πλούσια γεύση που... Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Λοιπόν, παίρνουμε αυτό και... Φίλα δυο μου. Ναι. Και τα φύλλα του δυο μου, μια δεκαριά φιλαράκια. Θα πάρουμε αρκετά φιλαράκια και θα σώσουμε όλα τα μικρά, τα πολύ όμορφα, θα τα κρατήσουμε για το γαρνίρισμα στο τέλος. Οπότε παίρνουμε έτσι αρκετά, δεν χρειάζεται να το κόψουμε μιας και θα το βάλουμε μέσα στο μούλτι. Θέλουμε απλά να το χτυπήσουμε μέχρι να λιώσει εντελώς. Είμαστε έτοιμοι με αυτό. Το επόμενο στάδιο είναι θα πάρουμε τη μαργαρίνη με το βούτυρό μας. Οπότε βάζουμε τη μαργαρίνη μας με όλη τη ζάχαρη. Και θέλουμε αυτό να το χτυπήσουμε μέχρι να φρατέψει εντελώς. Να σπρίσει που λέμε. Ναι, ακριβώς. Οπότε τώρα εδώ μέσα βάζουμε το αυγό. Ένα μόνο αυγό βάζεις? Ένα μόνο αυγό. Γενικά είναι καλό να βάζουμε σε ένα άλλο ποτηράκι το αυγό για να μην μας πέσει καν τσόφλι. Μας έχει συμβεί πολλές φορές. Και είναι... Σωστά. Οπότε αφού έχει αφρατέψει αυτό, θέλουμε να βάλουμε το ρούμι στο γάλα για να το βάλουμε μαζί και μετά το baking μέσα στο αλεύρι το βάζουμε μαζί και επίσης θέλετε να μου βάλεις λίγο αλάτι, παρακαλώ. Α, λατάκι. Ναι. Το να στιμέψουμε. Ναι. Λίγο, Λίγο, εντάξει. Και βάζουμε επιτέλους αυτό το πολύ φρέσκο, το μεθυστικά αρωματικό μείγμα. Τώρα το χτυπάμε λίγο ακόμα μέχρι να συνδυαστεί έτσι όλο μαζί. Αυτό ήταν όλο. Και είμαστε έτοιμοι με το πρώτο στάδιο. Είμαστε έτοιμοι. Κάτσε να σου κάνω χώρο για να φέρουμε το ταψάκι, Ναι. Εδώ μπορούμε ή με μια κουτάλα ή κάπως να γεμίσουμε εδώ τα χαρτάκια μας. Τα χαρτάκια τώρα χρησιμεύουν στο να μην το πλένουμε, στο να ξεκολλάει καλύτερα. Στο να μην το πλένουμε, σε όλα αυτά και βοηθάει επίσης οι γραμμές που κάνει έτσι το χαρτάκι, πραγματικά βοηθάει στο να φουσκώσει το κέικ καλύτερα. Ναι. Οπότε βάζουμε. Και ύστερα είναι και πολύ εύκολο να φαγωθεί γιατί το παίρνει κανένας έτσι. Και το πιάνει. Δεν λερώνεται ένα προστατευτικό. Έχουμε κάνει και το tiny, το οποίο είναι για. Το έχω δει, το οποίο είναι δαχτυλίστρα. Δηλαδή είναι φοβερό ότι μαζί με τη μόδα του cupcake, στην αρχή ήταν ένα το cupcake. Τώρα έρχονται διαφορετικά μεγέθη, διαφορετικά χαρτάκια. Εξελίσσεται και το styling δηλαδή του cupcake. Λοιπόν, οπότε αυτό είναι έτοιμο για ψήσιμο. Θα το ψήσουμε στους 175 για περίπου 20 με 25 λεπτά. Θα πάρει λίγο χρώμα από πάνω
και άμα το αγγίξουμε προς τα μέσα θα βυθιστεί και μετά θα ξαναφουσκώσει. Θα αποκτήσει ελαστικότητα. Ακριβώς. Ωραία, τέλεια. Εντάξει. Για να μην σας ταλαιπωρούμε, εμείς έχουμε κάνει από πριν και τα έχουμε αφήσει εδώ, όπως βλέπετε, ωραία να κρυώσουν για να ετοιμάσουμε τώρα το frosting icing γλάσο. Δεν ξέρω αν όλα αυτά είναι το ίδιο πράγμα, που θα βάλουμε από πάνω. Ωραία. Ναι, σήμερα θα κάνουμε ένα frosting γλάσο διπλής χρήσης. Οπότε είναι με βάση τη μαρέγκα, το οποίο θα πάρουμε το μισό για τα cupcakes και το άλλο μισό θα το χρησιμοποιήσουμε και για τα μπισκότα αργότερα. Ναι, που έρχονται τα μπισκότα. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, οπότε παίρνουμε το ασπράδι μας και όλα αυτά θα τα βάλουμε στο μπεν μαρί. Οπότε παίρνουμε αν ανάψουμε τη φωτιά. Ναι. Βάζουμε τα ασπράδια μας, τη ζάχαρη. Αυτό τι είδους μαρέγκα είναι? Είναι ιταλική? Είναι μια εύκολη ιταλική. Γλυκόζη βάζεις, Και γλυκόζη, ναι. Τη διαδικασία αυτής της μαρέγκας δεν την έχω δει ποτέ πώς γίνεται. Είναι πρώτη φορά. Αυτό είναι μια πάρα πολύ εύκολη λύση. Ναι. Απλά το ζεσταίνουμε και το ανακατεύουμε. Οπότε αυτή τη στιγμή απλά περιμένουμε μέχρι να μην έχουμε άλλα κρυσταλλάκια από τη ζάχαρη, να έχει λιώσει εντελώς. Ναι. Και στο άγγιγμα να είναι λίγο ζεστό. Μάθατε και ζαχαροπλαστική δηλαδή, γιατί δεν είναι μόνο η διακόσμηση, είναι και όλα αυτά τα μυστικά της ζαχαροπλαστικής που είναι δύσκολα. Δεν είναι έχουν γίνει δοκιμές επιδοκιμών. Όχι για τις τεχνικές. Μόνες σας. Γιατί αν δεν τα δοκιμάσεις όλα, δεν τα κάνεις. Γιατί όταν φτιάχνεις και μια συνταγή πρέπει να ξέρεις πρώτα τις βάσεις και μετά να κάνεις κάτι καινούριο. Δεν μπορείς. Λοιπόν, τώρα βλέπουμε έχει λιώσει εντελώς η ζάχαρη. Ναι. Και άμα βάλουμε το δάχτυλό μας μέσα, είναι ζεστό. Οπότε το παίρνουμε όπως είναι. Και θα το πάμε κατευθείαν μέσα στο μίξερ. Τώρα το βάζεις στο μίξερ. Και το χτυπάμε μέχρι να γίνει μία μαρέγκα. Jump to the jam, boogie woogie dance dance. Bust the dialect, I'm the man from command. Come flow with the sound of the mighty mic man. Some rhyming on the mic, I'm bringing suckers in disaster. Who ducks, but I still rock Nike with the razzle dazzle. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχει γίνει μια πάρα πολύ ωραία μαρέγκα και αυτό είναι, έτσι ξέρουμε άμα έχει πετύχει ή όχι, άμα στέκεται όταν βγάλει λοφείο δηλαδή. Ακριβώς. Οπότε παίρνουμε περίπου τη μισή. Βλέπετε, έχετε να βουτήξεις μέσα. Είναι μια πάρα πολύ αφράτη έτσι, μαρέγκα και ελαφριά. Αυτό ήθελα να σχολιάσω τώρα, ότι το βασικό των cupcakes, δηλαδή οι περισσότερες συνταγές για cupcakes, το icing, σου το δίνουν με 17 τόνους λιπαρά μέσα. Ναι. Δηλαδή ενίοτε η συνταγή είναι τρομακτική, δηλαδή αν πας να το κάνεις μόνος σου λες αποκλείεται να το κάνω αυτό με τόσα λιπαρά. Και εγώ πίστευα ότι μόνο έτσι μπορεί να γίνει αυτό το icing. Αλλά τελικά είναι ένας τρόπος που είναι απόλυτα διαιτητικός, διότι δεν έχουμε τίποτα. Ακριβώς. Μέσα. Λοιπόν, οπότε το υπόλοιπο που έχουμε να βάλουμε για να γίνει το γλάσο για τα cupcakes mojito είναι πάλι να βάλουμε lime. Οπότε βάζουμε λίγο ξύσμα από ένα lime. Το βάζουμε μέσα. Θα να κατατέψω. Ναι. Πω παιδιά, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Είναι άειλο. Να πάρουμε λίγο δυόσμο ακόμα. Λοιπόν, παίρνουμε το δυόσμο και κόβουμε λίγο ακόμα. Ψιλοκόβουμε για να μπει μέσα και η γεύση του δυόσμου. Έχει και κάτι από σαντιγί, αλλά είναι πιο ενδιαφέρουσα η υφή του. Λοιπόν, να βάλουμε και το δυόσμο μέσα. Στίβουμε λιγάκι από το lime, κατευθείαν μέσα μπορούμε. Και το ρούμι μας, που εδώ θα το γευτούμε πολύ παραπάνω από ό,τι στο κουκάκι, γιατί στο κέικ μέσα όταν ψήνεται εξατμίζεται, οπότε δεν θα το γευτούμε πάρα πολύ. Πολύ ωραία. Ενώ εδώ
Έτοιμος, κορίτσια? Έτοιμο. Να φέρουμε τα... Φέρνουμε τα κεκάκια μας. Καπκεκάκια. Λοιπόν, τώρα για τη διακόσμηση μπορούμε ή με ένα κορνέ άμα θέλουμε ή αλλιώς με ένα κουταλάκι. Λοιπόν, θα σου πω κάτι. Ναι. Αν είναι να βγάλω τον κορνέ, έρχομαι και το παίρνω από εσάς. Οπότε τώρα δείξε μου έναν τρόπο που εγώ βαριέμαι να το βγάλω το κορνέ και πάντα νομίζω ότι μου μένει όλο το υλικό μέσα στο κορνέ και δεν ξέρω να το χρησιμοποιήσω. Ωραία. Λοιπόν, παίρνουμε λίγο εδώ και απλά το βάζουμε από πάνω. Έχουμε και άλλο γαρνίρισμα να κάνουμε, ένα πολύ απλό. Πάνω από αυτό? Ναι, πάνω από αυτό. Και απλά θα κάνουμε ένα μικρό βαθουλωματάκι στη μέση, όπου θα μπει κάτι. Όπως έρθει αυτό τώρα, κανόνισα. Ναι, ακριβώς. Έτσι φαίνεται και πιο νόστιμο νομίζω. Ναι. Δηλαδή, λοιπόν, θέλεις μήπως να συνεχίσεις εσύ με αυτό για να... Το υπόλοιπο γαρνίρισμα, αυτό που θα κάνουμε είναι θα κόψουμε μικρές φετούλες lime. Ναι. Θα τις βουτήξουμε μέσα σε ζάχαρη. Ζαχαρωμένο lime θέλω. Θέλουμε να κόψουμε λεπτές φετούλες έτσι. Λοιπόν, αυτή η μόδα με τα cupcakes ξεκίνησε από την Αμερική, Νομίζω ότι από το Sex and the City, παιδιά, ξεκίνησε αυτή η μόδα και η οποία είναι και ένα περισσότερο γυναικείο γλυκό. Νομίζω ότι οι γυναίκες το υιοθέτησαν πρώτες, το cupcake. Και το τελευταίο που θα κάνουμε, άμα θέλουμε, είναι για να θυμίσουμε πάλι στο καλεσμένο μας τι τρώμε, τι θα φάει μάλλον. Παίρνουμε τα ωραία μικρά φιλαράκια δυόσμου και τα βάζουμε εδώ στην άκρη. Και έχουμε ένα πολύ ωραίο cupcake. Για τη συνταγή κεκάκια με δυόσμο και λάιμ θα χρειαστείτε για τη ζύμη ένα φλιτζάνι αλεύρι, 3/4 του φλιτζανιού ζάχαρη, μισό κουταλάκι του γλυκού baking powder, μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 100 γραμμάρια μαργαρίνη με βούτυρο, μισό φλιτζάνι γάλα, ένα κουταλάκι του γλυκού ρούμι, ένα αυγό, 2 λάιμ και 20 φύλλα δυόσμου. Για την κρέμα θα χρειαστείτε 300 γραμμάρια ζάχαρη, 2 κουταλιές της σούπας σιρόπι γλυκόζης, 6 ασπράδια αυγών, 1 λάιμ, ένα κουταλάκι του γλυκού ρούμι και 8 φύλλα δυόσμου για τη διακόσμηση. Λοιπόν, εγώ τώρα για να μην γίνω ο Γιος Βασίλης εδώ, δοκιμάζοντάς το, ξέρεις τι θα κάνω. Θα κόψω λίγο από εδώ και θα το κάνω βουτυχτό. Εντάξει, βεβαίως. Να το, μπουκίτσα. Το έχω φάει πιο πολύ λάιμ μαζεμένο στο χέρι μου. Πω. Αυτό είχε. Και είχα ένα μικρό φόβο μήπως σου βγάζει μια πίκρα. Καθόλου. Όχι, δεν το ούτε ξυνήλα. Ιδανική ποσότητα ζάχαρης.